Χαίρετε, αγαπητοί τηλεθεατές. Μεγάλη Τρίτη σήμερα και το Ευζήν και σήμερα κοντά σας. Ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού και παθήσεις του στομάχου είναι το θέμα μας σήμερα, αφού εκτιμάται ότι 1 στους 2 Έλληνες έχουμε αυτό το έτσι περίεργο βακτήριο με το ελικοειδές σχήμα στο στομάχι μας. Τι ακριβώς είναι το ελικοβακτηρίδιο, τι προκαλεί, πώς μεταδίδεται αλλά και πώς μπορεί να θεραπευτεί, θα συζητήσουμε σήμερα με τον προσκεκλημένο μας που είναι ο κύριος Ιωάννης Βάγιος. Ο κύριος Βάγιος είναι ειδικός γαστρεντερολόγος, έχει μετεκπαιδευτεί στο Στρασβούργο και είναι επιμελητής στο νοσοκομείο Παναγία. Καλώς ήρθατε στο Ευζήν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας να μας μιλήσετε για αυτή τη νέα σχετικά ανακάλυψη. Έτσι δεν είναι, κύριε Βάγε? Ναι, έτσι είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Για να μιλήσουμε για ένα γεγονός το οποίο συνέβη το 1982, όπου οι δύο Αυστραλοί επιστήμονες. Πριν περάσουμε σε αυτό, να υπενθυμίσουμε λίγο τους αγαπητούς τηλεθεατές ότι η εκπομπή είναι ζωντανή. Μπορείτε να καλείτε στο 2310-265-828 και ο κύριος Βάγιος στο τέλος της εκπομπής θα απαντήσει σε κάποια από τα ερωτήματά σας. Πάμε να δούμε την πρώτη μας διαφάνεια, κύριε Βάγιο, μάλλον τη δεύτερη, για να μας πείτε πότε, πώς και από ποιον ανακαλύφθηκε το ελικοβακτηρίδιο του πυλωρού. Λέγαμε λοιπόν το 1982 στο Πέρθ της Αυστραλίας, δύο επιστήμονες, ο γαστρεντερολόγος Μάρσαλ και ο παθολονατόμος Γουόρεν, κατάφεραν και απομόνωσαν ένα μικρόβιο, το οποίο πραγματικά, όπως είπατε, είχε ένα περίεργο σχήμα, ελικοειδές, και φέρει και 4-6 ζεύγη βλεφαρίδων ή αλλιώς ψευδοπόδια, με τα οποία αρπάζει και κάθεται πάνω στο βρενογόνο του στομάχου. Και από ό,τι φάνηκε, είχε συσχέτιση με τη γαστρίτιδα, με το έλκος, και αργότερα έχει αναπτυχθεί και η σχέτιση αυτού με τον καρκίνο του στομάχου. Ακόμη και με τον καρκίνο του στομάχου. Ναι, ήταν πολύ σημαντική ανακάλυψη, διότι και από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε παρατηρηθεί ότι όταν δίνανε στους στρατιώτες, ιδιαίτερα τους Αμερικανούς που τραυματιζόταν κατά τη διάρκεια της μάχης, αντιβιωτικά, εν συνεχεία είχαμε μία ύφεση στα συμπτώματα του έλκους τους. Και πραγματικά υπήρχαν και εδώ πρωτοπόροι στην Ελλάδα που τη δεκαετία του 70 δίναν αντιβιωτικά στο έλκος και για ένα διάστημα πήγαιναν πολύ καλά τα άτομα αυτά. Βέβαια, πάντα υπήρχε άποψη ότι το έλκος πρέπει να είναι πολυπαραγωγική πάθηση. Δηλαδή, να φταίει το οξύ, όπου υπάρχει υπερέκριση, και να φταίνουν και άλλοι παράγοντες. Αυτός ο παράγον, ο οποίος φαίνεται τελικά να είναι ο πιο σημαντικός, ήταν το ελικοβακτήριο του πυλωρού, που ανακαλύφθηκε το 1982. Θεωρείται τόσο μεγάλη και σπουδαία η ανακάλυψη για τη συσχέτιση των νόσων του πεπτικού και τη θεραπεία εν συνεχεία με το ελικοβακτηρίδιο, που οι συγγραφείς, οι ερευνητές, τιμήθηκαν με το βραβείο Νόμπελ, δυστυχώς μόλις το 2005. Πάμε έτσι χαρακτηριστικά, μπορούμε να προχωρήσουμε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να προχωρήσουμε σε κάποια φωτογραφία στην τρίτη μας διαφάνεια, όπου έχουμε μία φωτογραφία, ναι, στην τρίτη διαφάνεια, στην επόμενη παρακαλώ, όπου βλέπουμε έτσι και το σχήμα. Ναι, βλέπουμε αυτό είναι το σχήμα, το ελικοειδές, και φέρει τα ψευτοπόδια με τα οποία γατζώνεται πάνω στο γαστρικό βρενογόνο, γι' αυτό και πολύ δύσκολα είναι να φύγει. Βέβαια, είναι παράξενο πώς υπάρχει μέσα στο στομάχι, το οποίο είναι τόσο όξινο, ένα μικρόβιο. Οφείλεται σε μια ιδιότητα που έχει το μικρόβιο, να έχει ένα ένζυμο ουρεάση, να διασπά την ουρεία και έτσι να σχηματίζει ένα μικρό περιβάλλον, μέσα στο οποίο αυτό θεωρείται ανέπαφο. Τώρα γιατί λέγεται πυλωρού? Γιατί η φυλή, όπως λέμε, αγαπάει να βρίσκεται στον πυλωρό, στο τελικό τμήμα του στομαχιού, αυτό που είναι πριν πέσει κανείς στο βολβό του δεκαδακτύλου. Τώρα, πώς μεταδίδεται η λίμωξη αυτή, και θα ήθελα να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Γιατί είναι τελικά μια οικογενειακή υπόθεση. Δηλαδή, αν έχω εγώ, θα μπορούν να κολλήσουν, ας πούμε, τα παιδιά μου, ο σύζυγός μου. Ναι, θα αναφερθούμε σε αυτό. Ο κύριος τρόπος μετάδοσης, από ό,τι φαίνεται, είναι κόπρανο-στοματική οδός. Αυτό τι σημαίνει? Ότι κάποια κυρίως σε αναπτυσσόμενες χώρες, όπου τα ιδρικά δίκτυα δεν είναι καλά ανεπτυγμένα και έρχονται σε επαφή με δίκτυα αποχέτευσης, μολύνονται και έτσι μεταδίδεται το μικρόβιο. Αυτό αποδείχθηκε από το γεγονός ότι καλλιεργείται στο πόσιμο νερό, καθώς επίσης και στα κόπρανα. Όσον αφορά τη στόματο-στοματική οδό, δεν είναι σίγουρη. Και θα αναφερθούμε συνεχεία και στα ζευγάρια. Τέλος, δεν υπάρχει σίγουρα σεξουαλική μετάδοση, γιατί πολλοί ρωτάνε αν γίνεται σεξουαλικά μεταδεδόμενο νόσημα. Δεν είναι. Ποια είναι η συχνότητα της εμφάνισης του ελικοβακτηριδίου στο γενικό πληθυσμό, και πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ναι, πρέπει να πούμε ότι είναι ένα παγκόσμιο. Το ελικοβακτήριο του πυλωρού έχει μια παγκόσμια κατανομή. Δεν υπάρχει μέρος στον κόσμο που να μην υπάρχουν άτομα με το μικρόβιο. Αλλά σίγουρα στις αναπτυσσόμενες χώρες με κακές συνθήκες υγιεινής και κακό κοινωνικο-οικονομικό στάτους, έχουμε πολύ πιο αυξημένη τη συχνότητα του ελικοβακτηριδίου. Στην Αμερική υπολογίζεται ότι μόνο το 20% των ατόμων έχουν το ελικοβακτηρίδιο, αλλά μετά την ηλικία των 50 αυξάνεται απότομα η συχνότητα. Γιατί γίνεται αυτό μετά την ηλικία των 50? Γιατί είναι άτομα τα οποία πηγαίνουν και ζουν μέσα σε. Υπάρχει συγχρονισμός, δηλαδή πηγαίνουν και ζουν με άλλα άτομα μαζί σε οίκους εμπειρίας και άλλοι παράγοντες.
Στην Ελλάδα περίπου υπολογίζεται ότι 1 στους 2 Έλληνες, ή περίπου το 40%, ας το πούμε διαφορετικά, έχουν το υλικοβακτηρίδιο. Για αυτό το ποσοστό, που πιστεύω στην πραγματικότητα ότι πρέπει ίσως να είναι λίγο μικρότερο, ευθύνονται και οι οικονομικοί μετανάστες που ήρθαν από περιοχές που είχαν κακές συνθήκες υγιεινής και έτσι φέραν μαζί τους και το μικρόβιο αυτό. Πρέπει να σημειώσουμε βέβαια ότι δεν έχουν όλα τα άτομα συμπτώματα. Αυτό πρέπει να το ξεδιαλύνουμε. Είναι και ασυμπτωματική δηλαδή. Βέβαια, οι περισσότεροι είναι ασυμπτωματικοί. Ότι μόνο το 10% των ατόμων έχουν συμπτώματα που έχουν σχέση με το πεπτικό σύστημα. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που λέτε. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια να δούμε πώς γίνεται η διάγνωση της λίμωξης. Και αφού τα δούμε λίγο, να κάνουμε έτσι και ένα κοντινό πλάνο, γιατί ο κύριος Βάγιος έχει φέρει κάποια τεστ που θα μας τα δείξει έτσι και μπράκτος πώς γίνονται αυτά. Βλέπουμε λοιπόν. Καταρχήν να πούμε ότι γίνεται με 2 τρόπους. Αν θέλουμε να κάνουμε ενδοσκόπηση, και πρέπει να επιλέξουμε την ομάδα των ατόμων που θα κάνουμε την ενδοσκόπηση. Και πρέπει ο κόσμος να μην φοβάται τη γαστροσκόπηση. Έτσι, δεν πονάει η γαστροσκόπηση. Η γαστροσκόπηση εξορισμού είναι η ανώδυνη εξέταση του ανωτέρου πεπτικού. Δεν θεωρείται ευχάριστη εξέταση, κάνει μια αναγούλα, μια τάση για μετό, αλλά δεν πονάει. Έτσι. Εάν λοιπόν υπάρχουν λόγοι για να κάνουμε την ενδοσκόπηση, δηλαδή σκεφτόμαστε και κάτι άλλο εκτός από το υλικοβακτηρίδιο, τότε ένας τρόπος είναι να πάρουμε κομμάτι από το στομάχι, να το στείλουμε στο παθοανατομικό εργαστήριο και να μας αποδείξουν αν υπάρχει το μικρόβιο ή όχι. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος με ένα τεστ, το οποίο χρησιμοποιούμε οι περισσότεροι, αλλά και στα νοσοκομεία και στα ιατρεία μας. Γυρίστε το λίγο προς την κάμερα για να το τραβήξει έτσι καλύτερα η κάμερα. Είναι αυτό το τεστ. Είναι το τεστ αυτό. Αφού γίνει η γαστροσκόπηση. Όταν γίνεται η γαστροσκόπηση, παίρνουμε ένα κομματάκι, το εμβαπτίζουμε σε αυτό το υλικό που περιέχει ουρία και ένα δείκτη, το ερυθρό της φενόλης. Οπότε, αν υπάρχει το μικρόβιο, χρωματίζεται κόκκινο. Το φούξ αυτό που βλέπουμε γίνεται κόκκινο. Ενώ αντίστοιχα, αν δεν υπάρχει το μικρόβιο, παραμένει κίτρινο. Έτσι. Αυτό το τεστ είναι από ένα περιστατικό, έναν ασθενή που υπέβαλα χθες το βράδυ σε ενδοσκόπηση. Ασθενής ο οποίος είναι καρδιοπαθής, παίρνει συνεχώς ασπιρίνη, είχε ανοιχτό έλκος, τυχερός γιατί δεν έκανε γαστροαγία, και το υλικοβακτηρίδιο. Κάνοντας τη θεραπεία για το υλικοβακτηρίδιο, θα πάει πολύ καλά και δεν θα κινδυνεύσει στο μέλλον από κάποια γαστροαγία. Είναι έτσι πολύ αξιόπιστα τα τεστ αυτά που βλέπουμε και πάμε και στο επόμενο. Και χρησιμοποιούνται στην καθημερινή πράξη, όχι μόνο στα ιατρεία αλλά και στα νοσοκομεία. Πάμε και στο επόμενο τεστ, έτσι που είναι ακόμη πιο ανώδυνο για κάποιους που ίσως δεν θέλουν να υποβληθούν στη διαδικασία. Πριν φτάσουμε εδώ, μπορούμε να πούμε βέβαια ότι το κορυφαίο τεστ θα είναι η καλλιέργεια. Να πάρουμε το μικρόβιο από την ενδοσκόπηση και να το καλλιεργήσουμε. Θεωρείται όμως αρκετά ακριβό και πολλές φορές δεν προσφέρει περισσότερα από άλλα πιο απλά τεστ. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν χρησιμοποιείται. Μερικές φορές είναι καλό να χρησιμοποιηθεί όταν υπάρχει αντίσταση στη θεραπεία. Δηλαδή, επιχειρούμε μία ή δεύτερη ομάδα θεραπείας, δεν καταφέρουμε να το θεραπεύσουμε, τότε μπορούμε να κάνουμε καλλιέργεια, να δούμε ποιο μικρόβιο μπορεί να καταστρέψει ποιο αντιβιωτικό μπορεί να καταστρέψει το υλικοβακτηρίδιο και να κάνουμε την αντίστοιχη θεραπεία. Όπως γίνεται έτσι με το αντιβιόγραμμα. Όπως γίνεται με το αντιβιόγραμμα, τον ούρο κλπ. Ένας άλλος τρόπος, όταν επιλέξουμε μια ομάδα που δεν χρειάζεται ενδοσκόπηση, και θα πούμε για αυτές τις ομάδες, δηλαδή αν έχουμε ένα παιδί που είναι 15-16 χρονών και έχει κάποια συμπτώματα από το πεπτικό, τις περισσότερες φορές δεν είναι ανάγκη να υποβληθεί σε γαστροσκόπηση. Κάνουμε έναν έλεγχο με το τεστ INFI. Είναι ένα τεστ το οποίο χρησιμοποιεί αρκετά χρόνια στην Ελλάδα. Περιέχει μέσα αυτά τα 4 μπουκαλάκια, καθώς επίσης και μία σκόνη, άχρωμη, άοσμη και άγευστη, η οποία περιέχει ένα ισότοπο άνθρακα 13, δηλαδή έχει λίγη ραδιενέργεια. Γι' αυτό και δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε παιδιά κάτω από 12 ετών, αλλά ούτε και σε έγκυες γυναίκες. Έτσι, στην αρχή εκπνέει το άτομο και αφού παραμείνει 6 ώρες νηστικό, μέσα στα πρώτα 2 μπουκαλάκια, δεν ξέρω αν φαίνονται. Γίνεται αποκλειστικά και μόνο με την αναπνοή, δηλαδή. Με την αναπνοή, είναι τεστ αναπνοής και δεν χρειάζεται ενδοσκόπηση. Είναι τελείως ανώδυνο και αξιόπιστο και αυτό. Εν συνεχεία πίνει τη σκόνη αυτή και πίνει και ένα γεύμα, υποτίθεται. Είναι στην πραγματικότητα φυσικός χυμός πορτοκάλι. Αφήνουμε να περάσουν 30 λεπτά και συνέχεια το άτομο εκπνέει στα 2 άλλα μπουκαλάκια. Όλα αυτά τα στέλνουμε στην Αθήνα με έξοδα της εταιρείας, δεν επιβαρύνεται καθόλου ασθενής. Αν έχει μάλιστα ένα ταμείο, εγγράφεται τα ταμεία τα ασφαλιστικά καλύπτουν δηλαδή τη δαπάνη. Και κοστίζει λιγότερο από 40 ευρώ αν το πάρει κανείς έτσι. Το στέλνει λοιπόν στην εταιρεία στην Αθήνα και περνάει από ένα ειδικό μηχάνημα, φασματογράφος μάζας, όπου αναλύεται και η διαφορά της συγκέντρωσης δείχνει αν υπάρχει ή δεν υπάρχει το μικρόβιο. Αξιόπιστο το αποτέλεσμα, εύκολα, γρήγορα και πολλές φορές βασιζόμαστε σε αυτό για να δώσουμε αγωγή ή όχι. Τώρα, πώς εσείς αποφασίζετε, ποιοι είναι οι παράμετροι που λαμβάνετε υπόψη σας για να πείτε ότι εγώ θα πρέπει να κάνω το ένα τεστ με την αναπνοή και κάποιος άλλος θα πρέπει να κάνει. Αν έχει κάποια συμπτώματα από το ανώτερο πεπτικό και είναι κάτω από τα 40 χρόνια, δεν έχει κληρονομικό ιστορικό καρκίνου στομάχου στην οικογένεια, δεν έχει κάνει ποτέ γαστροαγία, ή είναι παιδιά, ή
τότε είναι καλύτερα να καταφύγει κανείς σε ένα τεστ in file. Πολλές φορές, βέβαια, οι ασθενείς, ό,τι και να τους κάνεις, δεν πείθονται να κάνουν μια γαστροσκόπηση. Έχουν ακούσει διάφορα και ανυπόστατα και έτσι καταφεύγουμε αρχικά σε αυτή την εξέταση. Αντιθέτως, αν έχουμε μια ομάδα ατόμων πάνω από 45 έτη ή με ένα κληρονομικό ιστορικό καρκίνο στο μάχο στην οικογένεια, φυσικά το καλύτερο είναι να υποβληθεί κανείς σε ενδοσκόπηση, να είναι σίγουρος. Είπαμε πριν ότι η νόσος μπορεί να είναι ασυμπτωματική και πολλές φορές είναι ασυμπτωματική η λίμωξη, μάλλον και όχι η νόσος. Τώρα, όταν έχει συμπτώματα, το πρώτο πράγμα είναι η γαστρίτιδα και πάμε να δούμε την επόμενη διαφάνεια, να δούμε τι είναι γαστρίτιδα. Είναι ένας γενικός όρος που μετά από τόσα χρόνια δεν έχει δοθεί σαφής προσδιορισμός της κατάστασης αυτής. Δηλαδή, πολλές φορές πάνε οι γιατροί στον παθολόγο, λέει: με έπιασε το στομάχι ο παθολόγος και μου είπε ότι έχω γαστρίτιδα. Φυσικά δεν είναι τα πράγματα έτσι. Είναι μια ομάδα συμπτωμάτων που οφείλεται μέσα σε μια φλεγμονή. Η σφραγίδα στη διάγνωση της γαστρίτιδας μπαίνει κυρίως ενδοσκοπικά. Δηλαδή, κάνουμε γαστροσκόπηση, βλέπουμε μια ερυθρότητα, μια κοκκινίλα, παίρνουμε κομματάκι και βλέπουμε ότι υπάρχουν κύτταρα φλεγμονής. Έτσι τίθεται η διάγνωση της γαστρίτιδας. Και βέβαια η γαστρίτιδα δεν οφείλεται μόνο στο υλικοβακτηρίδιο, οφείλεται και σε άλλους λόγους. Ποια είναι τα συμπτώματα της γαστρίτιδας, θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Η γαστρίτιδα, ο ασθενής που έχει γαστρίτιδα μπορεί να παραπονείται για μια επιγαστρική δυσφορία ή ακόμη και πόνο, συνήθως μεταγευματικό. Και αυτό που λέμε μετεωρισμό ή αίσθημα πληρότητος, ότι δεν μπορεί να φάει περισσότερο. Το φούσκωμα αυτό που λέμε. Το φούσκωμα στην καθομιλουμένη. Και ας δούμε λοιπόν και πώς γίνεται η διάγνωση της γαστρίτιδας. Και μπορεί να έχει ρεψίματα συχνά. Αν και το είπατε προηγουμένως, να δούμε πώς γίνεται η διάγνωση της γαστρίτιδας. Ενδοσκοπικά, όπως είπατε. Είναι καλύτερα. Ναι. Τώρα τη γαστρίτιδα μπορούμε να την κατατάξουμε σε κάποιες κατηγορίες και πάμε στην επόμενη. Υπάρχουν πολλές κατατάξεις γαστρίτιδας. Αυτή ίσως που μας ενδιαφέρει περισσότερο και ενδιαφέρει και τους τηλεθετές σας είναι σε δύο μεγάλες κατηγορίες, στην οξεία γαστρίτιδα και στη χρόνια. Όπως βλέπουμε στην διαφάνεια, η οξεία γαστρίτιδα προκαλείται από ασπιρίνη. Δυστυχώς η ασπιρίνη μπορεί να είναι το καλύτερο φάρμακο και την ίδια στιγμή το πιο επικίνδυνο. Μπορεί να κάνει όχι μόνο γαστρίτιδα, αλλά και έλκη και γαστρορραγίες. Τα αντιφλεγμονώδη φάρμακα, τα οποία δυστυχώς χρησιμοποιούνται ευρύτερα ακόμη και μεταξύ του μεγάλου πληθυσμού, των μεγάλων ατόμων και είναι αρκετά επικίνδυνα. Η αλκοόλη σε μεγάλη ποσότητα, το στρες. Το καθημερινό στρες ή στρες που περνάει κανείς πάνω σε ένα ατύχημα, αυτοκινητιστικό κλπ. Μπορεί να δημιουργήσει οξεία γαστρίτιδα ή ακόμη και έλκη. Και ιοί και βακτήρια. Το τελευταίο καιρό έχουμε πολλές ιογενείς γαστρίτιδες. Κρατάνε 3-4 μέρες και συνεχεία εξαφανίζονται. Οι ασθενείς παραπονούνται συνέχεια για τάση γεμετό χωρίς εμετούς. Είναι ένα φαινόμενο που δεν είχαμε δει τα προηγούμενα χρόνια. Όσον αφορά τη χρόνια γαστρίτιδα, που ίσως ενδιαφέρει περισσότερο, το υλικοβακτηρίδιο, η αυτοάνωσος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο οργανισμός στρέφεται ενάντια στον εαυτό του. Έτσι. Και έχουμε και άλλα αυτοάνοσα νοσήματα όπως ρευματοειδής αρθρίτιδα, υψωριασική κλπ. Και η παλινδρόμηση χολής. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ιδιαίτερα άτομα που έχουν αφαιρέσει τη χολιδόχο κίστη, η οποία αποτελεί μια αποθήκη για να μαζεύει τη χολή, μπορεί η χολή που περισσεύει να μπαίνει μέσα στο μάχη. Και σιγά σιγά να δημιουργεί τη λεγόμενη χημική ή αλκαλική γαστρίτιδα. Έχουμε πολλά περιστατικά καθημερινά στο νοσοκομείο και στο ιατρείο και είναι και δύσκολο να αντιμετωπιστεί αυτή η γαστρίτιδα. Τώρα, εκτός από τη γαστρίτιδα, έχουμε και το πεπτικό έλκος και πάμε στην επόμενη διαφάνεια να δούμε τι είναι το πεπτικό έλκος. Το έλκος θα το φανταστούμε σαν μία πληγή η οποία γίνεται στο εσωτερικό του στομάχου, στο βλενογόνο που λέμε, και αφορά ή το ίδιο το στομάχι ή το βολβό του δεκαδακτύλου. Είναι πάλι πολύ συνηθισμένη ιστορία και πολλοί κόσμοι υποφέρει ή υπέφερε από έλκος μέχρι να ανακαλυφθεί το υλικοβακτηρίδιο και να θεραπευτεί. Πώς συσχετίζεται τώρα το υλικοβακτηρίδιο με το έλκος? Το υλικοβακτηρίδιο κάνει μια σειρά αλλαγών μέσα στο βλενογόνο, που είναι πολλές φορές έτσι δυσνόητες, και τελικά καταλήγει στο να δημιουργήσει το έλκος, την πληγή αυτή. Είναι χαρακτηριστικές οι επόμενες φωτογραφίες που θα δούμε. Πάμε να δούμε έτσι μια φωτογραφία από μια χρόνια γαστρίτιδα. Αυτή είναι μια εικόνα χρόνιας γαστρίτιδας. Να δούμε και την επόμενη, η οποία αφορά ένα έλκος. Και εδώ είναι ένα πολύ ωραίο έλκος, όπως φαίνεται μέσα στο βολό του δεκαδακτύλου. Αυτή η άσπρη επιφάνεια. Καθαρό το υπόστρωμα, όπως λέμε, ο πυθμένας. Ένα καθαρό έλκος. Αυτές τις φωτογραφίες να φανταστώ ότι είναι από κάποια γαστροσκόπηση. Έτσι, ναι, είναι από γαστροσκόπηση. Ναι. Και πάμε και στην τελευταία φωτογραφία που έχουμε. Εδώ βλέπουμε τη συσχέτιση του έλκους. Του υλικοβακτηριδίου με το έλκος και βλέπουμε τα υλικοβακτηρίδια να είναι μαζεμένα στο κάτω τμήμα του στομαχιού, εκεί που λέμε το άντρο, το πυλωρικό άντρο. Αυτό που φοβόμαστε βέβαια πάρα πολύ όλοι μας είναι ο γαστρικός καρκίνος, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιος είναι ο ρόλος του υλικοβακτηριδίου στο γαστρικό καρκίνο και πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ναι, όταν το υλικοβακτηρίδιο κάνει την οξεία γαστρίτιδα, τότε περνάνε αρκετά χρόνια για να μετατραπεί αυτή η οξεία γαστρίτιδα σε χρόνια. Και εδώ έχουμε ένα παράξενο γεγονός ότι ο οργανισμός καταπολεμάει τις οξείες φλεγμονές. Εδώ δεν έχει δυνατότητα ο οργανισμός να καταπολεμήσει την οξεία φλεγμονή. Γιατί ακριβώς είπαμε, το μικρόβιο αυτό είναι πολύ ισχυρό και φαίνεται και από τη μεγάλη δόση αντιβιωτικών που χρησιμοποιούμε.
Άρα είναι σχεδόν ανίσχυρος ο οργανισμός να καταπολεμήσει την οξεία φλεγμονή και έτσι πολλές φορές μετατρέπεται η οξεία φλεγμονή σε χρόνια. Η χρόνια φλεγμονή οδηγεί σε αχλωριδρία, δηλαδή δεν πέφτει η οξύ στο στομάχι μέσα. Και όταν δεν υπάρχει οξύ, αυτό αποτελεί μια πρόδρομη κατάσταση για την εμφάνιση αλλοιώσεων που τελικά οδηγούν σε καρκίνο. Προς Θεού δεν σημαίνει ότι όλα τα άτομα που έχουν ελικοβακτηρίδιο θα οδηγηθούν σε καρκίνο. Τότε ένας στους δύο θα κατέληγε από καρκίνο του στομάχου. Πρέπει να υπάρχουν και άλλοι παράγοντες. Για παράδειγμα, η κληρονομικότητα. Κάποια δίαιτα σε ορισμένες περιοχές του κόσμου και περιβαλλοντικοί παράγοντες και ίσως που δεν ξέρουμε ακόμη. Γι' αυτό και επειδή την κληρονομικότητα δεν μπορούμε να την επηρεάσουμε, είναι καλό να επηρεάζουμε το ελικοβακτηρίδιο όταν υπάρχει λόγος. Αυτό που γράφεται είναι πολύ σημαντικό, ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει χαρακτηρίσει το ελικοβακτηρίδιο ως καρκινογόνο τάξεως 1. Μερικοί συνάδελφοι, επιστήμονες, καθηγητές θεωρούν ότι ίσως ή βιάστηκε ή ήταν μεγάλη υπερβολή να χαρακτηριστεί σαν καρκινογόνο τάξεως 1. Παρ' όλα αυτά όμως, τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας όλοι το σέβονται και όλοι τον εκτιμούν. Έχει σπουδαίους επιστήμονες και δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε αυτή την επισήμανση. Πάμε λοιπόν να δούμε την επόμενη καρτέλα και να μας πείτε πότε κάνουμε θεραπεία και ποια είναι η θεραπεία. Και σε ποιες περιπτώσεις κάνετε τη θεραπεία. Ναι. Αυτό είναι ένα σημαντικός πίνακας, διότι δείχνει ακριβές ενδείξεις που πρέπει να ακολουθήσουμε για να κάνουμε θεραπεία. Έτσι. Βέβαια, υπάρχουν πάρα πολύ συχνά άτομα που έρχονται στο ιατρείο, στο νοσοκομείο και λένε ότι δεν μπορώ να αντέξω στην ιδέα ότι έχω ένα μικρόβιο στο στομάχι μου. Αυτό τους κάνει θεραπεία. Έστω και να μην έχουν καμία από τις ενδείξεις αυτές. Είναι η μη ελκωτική δυσπεψία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε όλα τα συμπτώματα μιας δυσπεψίας, χωρίς όμως να έχουμε έλκος. Έτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ένα ποσοστό των ατόμων που κάνουν θεραπεία ωφελούνται. Είναι οπωσδήποτε το δωδεκαδακτυλικό και το γαστρικό έλκος. Είναι οι πρώτες ίσως ενδείξεις. Η ατροφική γαστρίτιδα, γιατί ενδέχεται, είπαμε, να μετατραπεί κάποια στιγμή σε κακοήθεια. Και επίσης, όταν έχουμε ένα γαστρικό καρκίνο που ήδη έχει χειρουργηθεί, αμέσως μετά θα κάνουμε θεραπεία εκρίζωσης. Εδώ να σημειώσουμε και κάτι. Ότι όταν έχουμε ένα καρκίνο γαστρικό, μέσα στο στομάχι δεν θα βρούμε το μικρόβιο. Έχει εξαφανιστεί λόγω της ατροφίας που έχει αναπτυχθεί. Το βρίσκουμε όμως στο αίμα. Πάντα. Όταν έχουμε ένα γαστρικό καρκίνο, στο αίμα του ασθενούς θα βρούμε το μικρόβιο, τα αντισώματα. Έτσι, γι' αυτό και πρέπει να δώσουμε θεραπεία για να εμποδίσουμε μέσω την περαιτέρω εξέλιξη της βλάβης αυτής. Επίσης, όταν έχουμε συγγενή πρώτου βαθμού ατόμου με καρκίνο στομάχου, δηλαδή αν ο πατέρας ή η μητέρα κάποιου ατόμου είχε καρκίνο στομάχου και ο γιος ή η κόρη έχουν το ελικοβακτηρίδιο, θα κάνουμε οπωσδήποτε θεραπεία εκρίζωσης σε αυτούς. Δεν το συζητάμε. Μία πρόσφατη ένδειξη που έχει προσθεθεί είναι οι άτομα που έχουν ανεξίδητη σιδηροπενική ανεμία. Δηλαδή, έχεις κάνει γαστροσκόπηση, κολονοσκόπηση ή ακόμη και έλεγχο του λεπτού εντέρου και δεν έχεις βρει πού οφείλεται η ανεμία από έλλειψη σιδήρου που έχει το άτομο αυτό. Σε αυτή την περίπτωση θα κάνουμε μια θεραπεία εκρίζωσης και ένα ποσοστό των ατόμων αυτών φαίνεται ότι βελτιώνουν τη σιδηροπενική τους ανεμία. Και σύζυγοι ασθενών. Ναι, θα φτάσουμε εδώ. Είναι τα άτομα που παίρνουν στεροειδή αντιφλεγμονώδη, όπως είπαμε, καθώς επίσης και καρδιοπαθείς που παίρνουν ασπιρίνη. Έχει γίνει μια πολύ καλή μελέτη από έναν Κινέζο του Χονγκ Κονγκ που απέδειξε ότι μετά τη θεραπεία εκρίζωσης δεν είχαμε σχεδόν καμιά γαστροαργία στα άτομα αυτά. Άρα, καρδιοπαθείς που παίρνουν ασπιρίνη είναι καλά, αυτό να περάσουμε σαν μήνυμα στους τηλεθεατές, να ελέγχονται για το μικρόβιο, για το ελικοβακτηρίδιο. Και τέλος, σύζυγοι ασθενών. Εδώ πρέπει να γίνει μια συζήτηση. Έχουμε δηλαδή έναν άντρα από το ζευγάρι που έχει το ελικοβακτηρίδιο. Θα πρέπει να μιλήσουμε στη σύζυγο ότι θα πρέπει να κάνει έλεγχο για το ελικοβακτηρίδιο και αν έχει η ίδια να γίνει μια θεραπεία εκρίζωσης. Ιδιαίτερα όμως για τις γυναίκες η θεραπεία δεν είναι εύκολη. Κάνει εύκολα κολπίτιδες, μικητιάσεις και πρέπει να εξηγήσουμε το γεγονός ότι πιθανόν να έχουν κάποιες επιπλοκές. Και έτσι μερικές κυρίες δεν δέχονται τη θεραπεία, άλλες την δέχονται, οι περισσότερες δεν δέχονται. Η θεραπεία πρώτης γραμμής ποια είναι, δηλαδή αντιβίωση για μεγάλο χρονικό διάστημα? Ναι, είπαμε ότι το μικρόβιο είναι δύσκολο. Άρα πρέπει να δώσουμε αρκετά μεγάλη αντιβίωση. Και εδώ ερχόμαστε να πούμε για μια άλλη ευτυχή συγκυρία στην ιατρική, ότι παράλληλα περίπου με το ελικοβακτηρίδιο αναπτύχθηκαν και τα ισχυρά φάρμακα, τα οποία αναστέλνουν την έκρηση του οξέως. Έτσι δίνουν την ευχέρεια μέσω του pH να δράσουν τα αντιβητικά. Έχει υπολογιστεί ότι αν ήμασταν ακόμη στην εποχή που δίναμε συμμετιδίνη και ρανιτιδίνη, πριν βραθούν δηλαδή οι πραζόλες, θα έπρεπε να δίνουμε δεκαπλάσια ποσότητα των φαρμάκων για να πετύχουμε την εκρίζωση. Που αυτό είναι αυτοτέκιο, δεν είναι αδιανόητο. Είναι δόση ελέφαντα που λέμε. Και έτσι αυτή τη στιγμή δίνουμε από άκρη σ' άκρη στον κόσμο συγκεκριμένη θεραπεία, μια πραζόλη 2 φορές την ημέρα, πρωί-βράδυ, την αμοξικυλίνη στα 1 γραμμάριο, αρκετά μεγάλη δόση, πρωί-βράδυ, και την κλαριθρομικίνη στα 500 mg πρωί-βράδυ. 2 φορές την ημέρα. Δηλαδή το μεσημέρι δεν παίρνουν φάρμακα οι ασθενείς. Η θεραπεία δεν είναι εύκολη, όπως λέμε. Κάνει επιπλοκές. Εκτός από την γαστρική δυσφορία και τον πόνο που μπορεί να φέρει, κάνει κολπίτιδες, μικητιάσεις, θέλει υπομονή. ισοφαγικές μικητιάσεις
και πολλές φορές χρειάζεται να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα αυτά κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Τώρα, για πόσο καιρό το δώσεις? Επειδή έχουμε μεγάλη έξαρση στη χρήση αντιβιωτικών και την ανάπτυξη πολλών στελεχών αθεκτικών, προτείνουμε τώρα τελευταία την εβδομαδιαία αγωγή, η οποία έχει λίγο λιγότερα ποσοστά επιτυχίας από την αγωγή που είναι για 10-14 ημέρες, αλλά παρόλα αυτά έχει το πλεονέκτημα ότι δεν αναπτύσσονται εύκολα στελέχη. Εκεί που είναι η αποτυχία η μεγάλη είναι στην αντίσταση στην κλαριθρομικίνη. Τα άτομα αυτά αποτυχάνουν και πρέπει κανείς να προχωρήσει σε μια δεύτερη θεραπεία, όπου προστίθενται και άλλα φάρμακα και ούτω καθεξής. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Είναι πολλά τα ερωτήματα ακόμα, αλλά δυστυχώς ο χρόνος δεν μας επιτρέπει. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν θα θέλετε με 2 λόγια να πούμε αν μπορούμε να κάνουμε κάτι για την πρόληψη. Αν υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε για την πρόληψη. Με 2 λόγια όμως. Όχι, οι καλές συνθήκες υγιεινής. Όσο θα βελτιώνονται οι συνθήκες υγιεινής και οι κοινωνικονομικές συνθήκες, τόσο καλύτερα θα πάνε τα άτομα αυτά. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να σας ευχηθούμε καλές γιορτές, να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που και σήμερα ήσασταν κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Μεγάλη Πέμπτη. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.